στην ευτυχία. Ο δρόμος που μας δείξανε γεμίσε με θηρία. Κάθε μέρα η διαφθηνή δικαιολογία. Ψάχνοντας μες στα ανούσια ουσία. Κάτι σημαντικό να έχει αξία. Ίσως και αγάπη με αισθήματα κρύα. Βγάλαμε τα σύνορα και νιώσαμε τη μουσική χημεία. Όλα παίζουν ρόλο σήμερα καθώς όλα ξεκινάνε από την ενδυμασία. Κύκλος μεγάλος σχολή γύρω απ' τα λεφτά. Και το χαμόγελο θα μένει για να σπάει την παγωνιά. Βλέπω στα μάτια καθαρά και ξεχωρίζω άνθρωπια από πουστιά. Ψάχνω την ευτυχία εκεί όπου ψυχή μπορεί και πετάζει σαν με λίγα και μας τάξανε πολλά. Απόψε ανοίγω πλώρη, φεύγουμε αδερφέ μου μακριά. Σαν ναύτες ορφανοί με καπετάνιο το αστέρι που μας οδηγεί μακριά απ' τη γη, μακριά απ' τη γη. Χανόμαι στη στιγμή κι όλα μοιάζουν ψεύτικα. Μη γελιές, είναι αληθινά, αν τα δώσεις ζωή, αν τα δώσεις πνοή, ζήσε και μην το πας μακριά. Όλα χωρίζονται και ενώνονται, όλα περνάνε μέσα απ' την καρδιά. Με το παράμικρο σκοτώνονται, ζήσε απλά. Η καρδιά σου πηξίδα και η σκέψη σου το φως. Ο δρόμος σκοτεινός, όχι ατέλειωτος. Μα μένεις οδηγός, γκρίζο τοπίο το πρόσωπό της. Το χαμόγελό μου το υπήρξαν τρόποι σύντομοι. Προχωρώ και χωρίς αυτό. Ζωή, ευτυχία, είσαι μέρα γιορτινή. Όταν την έχεις η μορφή της φαντασίας στην ψυχή. Και όταν τη χάνεις γίνεται αλάτι σε τεράστια πληγή, σε τεράστια πληγή. Λυρική ενδυμασία, απόσταση απ' την αμαρτία. Θυσία, μουσική από την τέχνη. Ευσπλαχνία, ίσον ευαισθησία. Κυρίαρχη κοινωνία εμφυτεύει μέσα της την όλη κακία της με μανία. Ψυχή μου, σε νιώθω, αλλά είσαι μακριά. Τα σπλάχνα μου θέλουν να σ' αγγίξουν, όμως εμπόδια μπροστά στα μάτια μου. Και τύπου χάθηκες για λίγο. Εσύ κρατάς το σκύπτρο μοτίβο. Άλλες φορές χρωματιστώ και άλλες γκρίζω. Θυμίζω πως χάθηκα για λίγο. Δεν εγκαταλείπω, παύλα δεν αφήνω πίσω. Όσα μου θυμίζουν ποιος είμαι, μ' αγγίζουν. Και εκτός από αυτά, πρωταγωνιστή με χρήζουν. Το συναίσθημά μου εδώ, φθινοπορεινός αγέρας. Ένας διάδρομος μπροστά μας που μας οδηγεί στο τέρας. Ραμμένος οφθαλμός που αν ανοίξει φέρνει τη σωτηρία. Διά του 4 η αναζήτηση για την ελπίδα. Θα δω στο τέλος τα πολλά και αναβαθμίζω τα λίγα. Ένας κόσμος πολυμορφικός ανάσα. Η γεύση του διήγημα. Αγκαλιά με της μοναξιάς στο σύνθημα. Βάζω στοίχημα πως από σένα εξαρτώνται της καρδιάς τα αλήθινα. Η καρδιά σου πηξίδα και η σκέψη σου το φως. Ο δρόμος σκοτεινός, όχι ατέλειωτος. Μα μένεις οδηγός, γκρίζο τοπίο το πρόσωπό της. Το χαμόγελό μου το υπήρξαν τρόποι σύντομοι. Προχωρώ και χωρίς αυτό. Είναι μπροστά σου, μα αν δεν την είδες, ίσως να μην προσπάθησες να βάψεις τις μαύρες κορνίζες. Ίσως σου δόθηκε η ευκαιρία, μα δεν την πήρες. Ίσως έμαθες μόνο να γελάς με τις ελπίδες. Έχει κλειστά τα μάτια της η τύχη για κάποιες από εμάς και δεν μας θέλει. Κάποιους τους δίνει η ζωή με τα μεταξωτά. Σ' άλλους χαρίζει μόνο το φθήνο κουρέλι. Σκιζογραφώντας τον κόσμο με λίγες πινελιές μουσικής και χωρίς περιορισμούς ή κάποιο είδος περικοπής. Σε προσκαλώ να μοιραστείς τις ελάχιστες πηγές χαράς, πας και ευτυχήσεις. Φαίνονται λίγες οι χαρούμενες στιγμές αν τις μετρήσεις. Και όταν αρχίζεις τις συγκρίσεις, βρίσκεις τον αυτό σου ευτυχισμένο μόνο μες στις καταχρήσεις. Ψάχνεις την ευτυχία χωρίς να ξέρεις τη μορφή της. Κυνήγεις τα τυφλά και κουτουρού ελπίζοντας απλά πως θα τις συναντήσεις. Μέσα σε λίγες καταστάσεις βλέπεις κάποια σημάδια της και σε αυτές καλύζεις πρώτα. Μέτρα τα άστρα και προσπάθησε να αισθανθείς ευτυχισμένος καθώς ο ουρανός σβήνει τα φώτα. Δεν βρήκες την ευτυχία και οι καρποί σου δεν έχουν χρώμα. Δεν βλέπεις λάμψη, μάλλον εκεί που είχες ψάξει. Ήταν μπροστά σου, εσύ έψαχνες πάλι μες στη λάσπη. Ήταν μπροστά σου, μα δεν σκούπισες τα μάτια σου από τη μαύρη στάχτη. Η καρδιά σου πηξίδα και η σκέψη σου το φως. Ο δρόμος σκοτεινός, όχι ατέλειωτος. Μα μένεις οδηγός, γκρίζο τοπίο το πρόσωπό της. Το χαμόγελό μου το υπήρξαν τρόποι σύντομοι. Προχωρώ και χωρίς αυτό. Ζωή, ευτυχία, είσαι μέρα γιορτινή. Όταν την έχεις η μορφή της φαντασίας στην ψυχή. Και όταν τη χάνεις γίνεται αλάτι σε τεράστια πληγή, σε τεράστια πληγή. Πες μου που θα βρούμε αυτό που λιποθούμε. Για το καλό μας συνεχώς προσπαθούμε. Αγωνιζόμαστε σε ένα πεδίο μάχης για το οποίο θα πρέπει να έχεις δύναμη, κουράγιο κι ίσως πάνω από το κεφάλι σου έναν Άγιο που θα σε προστατεύει. Η ζωή είναι μια πουτάνα, σε παιδεύει. Όσα κόπιασες να βγάλεις σου τα κλέβει. Πρόσεχε, ο καθένας προσπαθεί να σου τη φέρει. Απ' τα σκατά προς το χειρότερο οδεύεις. Απελπίζεσαι και έτσι ένα λάθος δρόμο πλέον διαλέγεις. Γιατί είναι εύκολος και πρόχειρος, ψευδαίσθηση για το μυαλό ευχαρίστηση. Εισπνέω τον καπνό, εκπνέω απογοήτευση. Έτσι είναι εύκολο, όμως όταν η επίδραση χαθεί όλα τα πικρά σου συναισθήματα σου κάνουν έφοδο. Ξέρω πολύ καλά πως είναι δύσκολα τα χρόνια. Προσπαθώ όμως να κοιτώ ψηλά και δεν ζητώ συμπόνια. Το έχω αποφασίσει. Δραπετεύω από την καταιγίδα που μας έχει φυλακίσει. Θέλω κάτι να προσφέρω. Υγεία για αυτούς που αγαπώ, ζητώ και μια νύση μικρή για να πετύχω αυτό που θέλω. Η καρδιά σου πηξίδα και η σκέψη σου το φως. Ο δρόμος σκοτεινός, όχι ατέλειωτος. Μα μένεις οδηγός, γκρίζο τοπίο το πρόσωπό της. Το χαμόγελό μου το υπήρξαν τρόποι σύντομοι. Προχωρώ και χωρίς αυτό. Είναι μπροστά σου, μα αν δεν την είδες, ίσως να μην προσπάθησες να βάψεις τις μαύρες κορνίζες. Ίσως σου δόθηκε η ευκαιρία, μα δεν την πήρες. Ίσως έμαθες μόνο να γελάς με τις ελπίδες.